Ένα δύσκολο παιχνίδι πριν ξεκινήσει. Ξέραμε ότι έχουμε αντιμετωπίσει την καλύτερη ομάδα της κατηγορίας. Προσπαθήσαμε αμυντικά. Βέβαια, είχαμε αρκετά προβλήματα και είχαμε διαλέξει και αυτό το παιχνίδι για τις κάρτες και τις απουσίες μας. Νομίζω ότι στραφήκαμε αξιοπρεπώς. Είναι τιμή για μας να παίζουμε. Είμαστε ένα χωριό από την Ξάνθη, η πρώτη μας χρονιά στη Γάμα Εθνική και να παίζουμε αντίπαλο την ιστορική Καβάλα. Είναι τιμή για μας. Νομίζω ότι σταθήκαμε πάρα πολύ καλά μες στο γήπεδο. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένος από τα παιδιά. Τους αξίζουν συγχαρητήρια. Είμαι όντως τιμήσαν τη φανέλα, αυτό που λέμε. Και εύχομαι στην Καβάλα να ανεβεί η κατηγορία και να πάει και αλφαθνική. Για την επόμενη μέρα, δεδομένου ότι ο Άρης Πετίνου βρίσκεται στην ουρά της βαθμολογίας. Η επόμενη μέρα είναι συνεχίζουμε. Εμείς έχουμε βάλει στόχο στο δεύτερο γύρο να παίξουμε όλα τα παιχνίδια στα ίσα και ό,τι μπορέσουμε να πάρουμε θα είναι κέρδος για μας. Υπάρχει συνέχεια στην ομάδα, είτε μείνει στην κατηγορία είτε πέσουμε. Ο Πετίνος θα υπάρχει. Έχουμε σταθερή διοίκηση. Όλα είναι εντάξει. Λοιπόν, εμείς επιλέξαμε αυτό το παιχνίδι σήμερα να δώσουμε και ευκαιρία σε παιδιά τα οποία δεν είχαν χρόνο συμμετοχής. Λίγο μπερδέψαμε την ομάδα. Αντιμετωπίσαμε μια ομάδα η οποία έκανε άμυνα στο μισό του μισού γηπέδου και γι' αυτό όταν λίγο την μπερδεύει στην ομάδα ίσως να μην υπήρχε και η χημεία να μπορέσουμε να διασπάσουμε εύκολα μια τόσο συμπαγή άμυνα. Παρ' όλα αυτά δημιουργήσαμε τις ευκαιρίες, κάναμε γρήγορα τον γκολ και θεωρώ ότι κινδυνεύσαμε πουθενά κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Σίγουρα δεν είναι αυτό που θέλουμε να παρουσιάζουμε στα παιχνίδια, αλλά κρατάμε την ουσία, κρατάμε τους 3 βαθμούς και συνεχίζουμε σε ένα πρόγραμμα το οποίο είναι βαρύ με συνεχόμενα παιχνίδια Τετάρτη Κυριακή. Ένα σχόλιο και για το παιχνίδι που έρχεται την ερχόμενη Τετάρτη με τον ΑΕΤΟ Βαρβάρες. Την ερχόμενη Τετάρτη θα αντιμετωπίσουμε πάλι ένα παρόμοιο παιχνίδι σε ένα διαφορετικό γήπεδο. Υπάρχουν ιδιαίτερες συνθήκες εκεί. Εμείς και εκεί θα πρέπει να πάμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς και τίποτα άλλο και να συνεχίσουμε την προσπάθεια που κάναμε. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Άρη Πετινού για την τίμια προσπάθεια που κάνει και καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα.